Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, κύριοι συνάδελφοι, κύριε Υπουργέ. Η κυβέρνηση εισάγει 3 τροπολογίες οι οποίες στην ουσία δεν επιλύουν τα προβλήματα με τα οποία ασχολούνται. Ως προς την πρώτη τροπολογία στο άρθρο 1, περιστολή φαινόμενων αθέμητης κερδοφορίας, τονίζουμε ότι η κυβέρνηση οφείλει να λάβει μέτρα μόνιμα και αποτελεσματικά προς τελική εξαφάνιση των φαινομένων εσχροκέρδειας, τα οποία ταλαιπωρούν τους πολίτες, οι οποίοι ήδη είναι εξουθενωμένοι και από την υπερδεκαετή κρίση, αλλά και από την περίοδο του περιορισμού του COVID. Οι τροποποιήσεις αφορούν πρόχειρους τρόπους αντιμετώπισης της κερδοσκοπίας. Χρησιμοποιούνται μεταβατικές διατάξεις που δίνουν παρατάσεις και όχι μόνιμες διατάξεις οι οποίες αντιμετωπίσουν ουσιαστικά το ζήτημα. Η αύξηση του προστίμου έχει περιορισμένη δύναμη αν δεν συνδυαστεί παράλληλα με ένα αποτελεσματικό σύστημα ελέγχου. Το ίδιο ισχύει και για το άρθρο 2, παρατάσεις ισχύων μέτρων για την καταπολέμηση της ακρίβειας. Με το εν λόγω άρθρο επίσης επιφανειακά παρατείνει μέτρα κατά της ακρίβειας και της κερδοσκοπίας, τα οποία ήδη αποδείχτηκαν αναποτελεσματικά. Ως προς τη δεύτερη τροπολογία άρθρο 1, ήδη τονίσαμε και στην κατάθρων επεξεργασία του υποψήφιου νομοσχεδίου ότι η κυβέρνηση ολιγορεί να λάβει μέτρα ανακούφισης και να απονείμει αποζημιώσεις προς τους πληγέντες. Οι διαδικασίες αυτές καλώνουν σε γραφειοκρατικές αδυναμίες και οι πληγέντες καταλήγουν να λαμβάνουν λίγα και πολύ αργοπορημένα, αποκομίζοντας απαξιωτική και μειωτική συμπεριφορά εκ μέρους της πολιτείας, με σαφή σκοπό και μεθοδευμένη το να στραφούν οι πολίτες προς ιδιωτική ασφάλιση. Το ίδιο κάνει η κυβέρνηση και με τον κλάδο υγείας, απαξιώνει το δημόσιο σύστημα για να στρέψει τους πολίτες προς τους ιδιώτες, εξυπηρετώντας με αυτόν τον τρόπο το φιλελεύθερο αφήγημά της. Στο άρθρο 5, η παρούσα ρύθμιση αποσκοπεί στη διασύνδεση και καλή λειτουργία του δικτύου των δημοσίων συγκοινωνιών Θεσσαλονίκης, δηλαδή την εγκατάσταση και χρήση αυτόματου συστήματος συλλογής κομίστρου και συστήματος τηλεματικής. Δεν αρνούμαστε ότι αυτό είναι απαραίτητο, ωστόσο υπάρχουν πολλά άλλα μέτρα που πρέπει να ληφθούν για τη δημόσια συγκοινωνία στη Θεσσαλονίκη, τόσο σχετικά με τη λειτουργία του μετρό όσο και με τον ΟΑΣΤ. Ένα από τα σημαντικότερα προβλήματα αυτής της πόλης είναι η κυκλοφορία. Μια πόλη που δεν έχει μετρό, μια πόλη με ελλειπείς δημόσιες συγκοινωνίες δημιουργεί σοβαρά προβλήματα στην καθημερινότητα των πολιτών της, και αυτό είναι κάτι που πρέπει η κυβέρνηση να δει άμεσα και κατά προτεραιότητα. Περαιτέρω, με την τροπολογία αυτή εισάγονται και φωτογραφικά εξυπηρετικά μέτρα, όπως δυνατότητα παράτασης και κατά 6 μήνες της διάρκειας ισχύως των οριστικών προσφορών σύνδεσης για την υλοποίηση των ιδιωτικών υποσταθμών υψηλής τάσης. Σχετικά με τις ανωτέρω διατάξεις, πολλές από αυτές εξυπηρετούν ορισμένους ιδιώτες, συγκεκριμένες ιδιωτικές εταιρείες, προς εκπλήρωση υποσχέσεων, στους οποίους παρέχεται η δυνατότητα παράτασης κατά 6 μήνες της διάρκειας ισχύων των οριστικών προσφορών σύνδεσης και την υλοποίηση των ιδιωτικών υποσταθμών υψηλής και υπερυψηλής τάσης. Σε λίγα χρόνια στη χώρα μας δεν θα υπάρχει πράσινο παρά μόνο ανεμογεννήτρες σε καμένα δάση και φωτοβολταϊκά πάρκα σε γόνιμες περιοχές. Την ίδια στιγμή που τα δάση καίγονται, η κυβέρνηση ασχολείται με τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας με εξόφθαλμη χρονική σύμπτωση. Τώρα, ως προς την τρίτη τροπολογία, εισάγονται ρυθμίσεις οι οποίες παρατείνουν διατάξεις οι οποίες θεσπίστηκαν επί κορονοϊού και πλέον δεν έχουν αντικείμενο. Χαρακτηριστικά στο άρθρο 1, παράταση ισχύως ρυθμίσεως για την προστασία της δημόσιας υγείας, παρατείνεται για ακόμα μια φορά η αναγνώριση της υπεροριακής εργασίας στους εργαζόμενους της διοικήσης των υγειονομικών περιφερειών και στην κεντρική υπηρεσία του Υπουργείου Υγείας. Παρατείνεται η υποχρέωση επίδειξης πιστοποιητικού ή βεβαίωσης εμβολιασμού ή νόσησης για τους εργαζόμενους στο δημόσιο και ιδιωτικό τομέα, τον υποχρεωτικό διαγνωστικό έλεγχο για τον COVID ως προϋπόθεση προσέλευσης στον τόπο παροχής εργασίας και για τους εργαζόμενους σε κλειστές δομές κοινωνικής φροντίδας για ηλικιωμένους, χρονίως πάσχοντες και άτομα με αναπηρία. Όλα αυτά ύστερα από τη συμπλήρωση 2 χρόνων από την επίσημη λήξη της πανδημίας. Αυτή η περίοδος έχει λήξει, όπως τονίσαμε εδώ, και 2 τουλάχιστον χρόνια. Επομένως, προς τι εν λόγω παράταση μέχρι τις 31 Δεκάτου του 2024, για ποιο λόγο η κυβέρνηση δεν προβαίνει σε μέτρα ουσιαστικής τελέχωσης των δομών της δημόσιας υγείας, αλλά παρατείνει μέτρα προσωρινού χαρακτήρα με αντικείμενο την αντιμετώπιση μιας κατάστασης η οποία έχει επισήμως λήξει. Στο άρθρο 2,
Οι γενικές και ειδικές διατάξεις του νόμου 4412 του 16 για τις διαδικασίες σύνεψης δημοσίων συμβάσεων έργων αξίας μέχρι και 150.000 ευρώ εκτός ΦΠΑ που χρηματοδοτούνται ή συγχρηματοδοτούνται από πόρους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, από εθνικούς πόρους του Προγράμματος Δημοσίων Επενδύσεων ή από πόρους του τακτικού προϋπολογισμού του Υπουργείου Υγείας, δεν εφαρμόζονται στην περίπτωση των νομικών προσώπων ιδιωτικού δικαίου μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα ως προς την υποχρέωση ανάρτηση στο Κεντρικό Ηλεκτρονικό Μητρό Δημοσίων Συμβάσεων και την υποχρέωση χρήσης του Εθνικού Συστήματος Ηλεκτρονικών Δημοσίων Συμβάσεων. Ωστόσο, η ως άνω διάταξη παρατείνεται έως τις 31 Δεκάτου 2024, γεννώντας μας ευλόγως το ερώτημα ποιες ΜΚΟ εξυπηρετεί αυτή η παράταση. Και τέλος, το άρθρο 4, τα προβλήματα που προκύπτουν είναι οι μοριοδιότητες των νοσηλευτών που εργάστηκαν κατά την πανδημία. Τα προβλήματα λοιπόν που προκύπτουν σε βάρος του ΕΣΥ και της πρωτοβάθμιας υγείας ειδικότερα είναι αποτέλεσμα των καταστροφικών πολιτικών της κυβέρνησης. Η κυβέρνηση αντιμετωπίζει την υγεία ως εμπόρευμα, ως αντικείμενο κέρδους και ως ευκαιρία για εκτεταμένες ιδιωτικοποίησεις, με αποτέλεσμα τα κέντρα υγείας σε όλη τη χώρα να δυσκολεύονται να ανταποκριθούν στις ανάγκες υγείας των πολιτών. Η κυβέρνηση συστηματικά αρνείται να στελεχώσει αυτά τα κέντρα υγείας και τα νοσοκομεία και συνεχίζει την υποχρηματοδότηση του ΕΣΥ. Οι συνέπειες ή μάλλον ο σκοπός είναι η υποβάθμιση των παρεχόμενων υπηρεσιών, με αποτέλεσμα τη στοχευμένη και μεθοδική κατάρρευση του ΕΣΥ, και μας λυπεί. Σας ευχαριστώ.